ή ω να κάνετε αναλήψεις στο Keyvox. Μεταβείτε στον ιστότοπο www.keyvox.com. Κάντε κλικ στην καρτέλα Σύνδεση. Θα ανοίξει η σελίδα σύνδεσης. Εισαγάγετε τα διαπιστευτήριά σας για να αποκτήσετε πρόσβαση στον λογαριασμό σας με τον κωδικό εικόνας. Αφού συνδεθείτε, μεταβείτε στο προφίλ και κάντε κλικ στην προσθήκη διεύθυνσης. Εδώ μπορείτε να εισαγάγετε τη διεύθυνση USDT για ανάληψη. Εισαγάγετε τη διεύθυνση USDT KOC20 ή τη διεύθυνση USDT BP20 και κάντε κλικ στην καρτέλα ενημέρωσης. Θα ανοίξει ένα παράθυρο ανανέωσης, η διεύθυνσή σας ενημερώθηκε με επιτυχία. Κάντε κλικ στο OK. Αφού μεταβείτε στην επιλογή ανάληψης μεταφοράς και κάντε κλικ στο αίτημα ανάληψης, επιλέξτε πορτοφόλι εισοδήματος πορτοφολιού ή πορτοφόλιο ROI. Εισαγάγετε το ποσό που θέλετε να κάνετε ανάληψη. Κάντε κλικ στην καρτέλα ανάληψη τώρα. Θα ανοίξει ένα παράθυρο. Εδώ, εισαγάγετε τον 4-ψήφιο κωδικό ή το OTP που στάλθηκε στο καταχωρημένο email σας. Κάντε κλικ στην καρτέλα επιβεβαίωσης. Τώρα, το αίτημα ανάληψής σας από το Keyvox ολοκληρώθηκε με επιτυχία και μπορείτε να το δείτε στην αναφορά ανάληψης. Ευχαριστούμε.